Πολιτείες και επικεφαλής της Krav Maga Protection International. Η KP International είναι ένας οργανισμός με παγκόσμια πιστοποίηση, ο οποίος εξειδικεύεται στο τομέα του Krav Maga και γενικά στην αυτοάμυνα. Το Krav Maga το γνώρισα το 1997 και από την πρώτη στιγμή με κέρδισε για την ρεαλιστικότητα και την αποτελεσματικότητά του. Κατέχω πτυχίο πανεπιστημίου από το Αμερικάνικο Ανοιχτό Πανεπιστήμιο του New Jersey στις αθλητικές επιστήμες του Krav Maga και έχω εργαστεί σε κρατικό φορέα για γυναίκες θύματα βίας και τράφικινγκ. Ονομάζομαι Χριστίνα και ασχολούμαι με το Krav Maga επανέλυση. Οι εκπαιδεύσεις Krav Maga με έχουν βοηθήσει να αυξήσω την αυτοπεποίθησή μου και την ικανότητά μου, ώστε να μπορώ να αντιμετωπίσω απειλές και επιθέσεις από άλλα πρόσωπα. Και η μνήμη των βάσεων με κάνει και αισθάνομαι πιο ασφαλής. Ο οργανισμός μας, σε συνεργασία με την ΣΕΤΙΟΥ, παρέχει σε γυναίκες ειδικά προγράμματα εκπαίδευσης για την αντιμετώπιση της βίας, έτσι ώστε οι γυναίκες να είναι πιο ασφαλείς.